Τι έκανες πάλι, ρε. Δουλειά σου, έτσι. Πόσα χάπια πήρες? Είπα δουλειά σου. Τι πήρες, πόσα πήρες, πες μου να το. Σε παρακαλώ, όλα τα πήρα, κάτσε, δικαίωμά μου, δεν είναι. Όλα. Εντάξει. Όλα. Τι θες να πεθάνεις, ρε βλάκα? Ναι, θέλω να πεθάνω. Τι είσαι? Καλά. Είπα, κλείσε το τηλέφωνο. Από τότε που χωρίσαμε, όλο την αυτοκτονία σκέφτομαι. Τώρα εσύ νομίζεις ότι τον βοηθάς? Θα μας κουφάνεις, ρε φίλε. Να μην βοηθήσω το φίλο μου? Αυτό δεν λέγεται βοήθεια, Κώστα. Αυτός προσπαθεί να αυτοκτονήσει. Φοβάται. Και εσύ τον σώζεις. Αυτό δεν είναι βοήθεια. Είναι ξεφτύλα, είναι κατρακύλα, εσύ το είπες. Είναι περιφερόμενη μοναξιά. Είναι αδιέξοδο. Μπράβο. Να τον καθαρίσω τότε εγώ, να γλιτώσουμε και την ξεφτύλα. Δεν μπορείς. Μπορείς εσύ. Εξαρτάται. Αν μου έμπαινε το πρόβλημα να βοηθήσω κάποιον που έπρεπε να πεθάνει για να μην βασανίζεται, θα το συζητούσα. Μου πετάξαν και ένα γράμμα κάτω από την πόρτα. Ναι, και μου τηλεφώνησαν να με ρωτήσουν αν το διάβασα. Ναι, το διάβασες, τι γράφει? Ότι θα με σκοτώσουν. Αγαπητέ Γιώργο, ασχοληθήκαμε με το πρόβλημά σου και αποφασίσαμε να σε βοηθήσουμε. Θα πεθάνεις ανώδυνα, τη στιγμή που δεν θα το περιμένεις. Η εταιρεία μας βρίσκεται πάντα στο πλευρό κάθε απελπισμένου.